Ξεκινάω, μόνος μου αυτή τη φορά. Η μέρα είναι 3η 6 Ιουλίου, είναι 12 η ώρα το μεσημέρι περίπου και το ταξίδι, το μοναχικό μου ταξίδι στην ανατολική ακτή των Ηνωμένων Πολιτειών έχει ξεκινήσει. Έφτασα στο Atlantic City, πάρκαρα στο Golden Nugget, το καζίνο, και μπαίνω μέσα, πάω στο αγαπημένο μου μηχανηματάκι, το Zeus, είναι ο Δίας. Παίζω 2 φορές, τουκ, μου σκάει $60. Λέω, alright, τα παίρνω, φεύγω. Πάω, τα κάνω cash out, πάω προς τα έξω, βλέπω μια ρουλέτα, λέω, ας ρίξω μια. Πετάω ένα 20 μέσα, κερδίζω 100 κάτι. Πολύ καλή πρώτη βραδιά. Δεν θα συνεχίσω να παίζω, θα κάνω γυρίσματα, το υπόσχομαι. Το van λοιπόν το έχουμε παρκάρει. Δουλεύει το air condition για να την παλέψω τη νύχτα. Πάω για ύπνο, θα ξυπνήσω το πρωί, να πάω στην παραλία. Ελπίζω ο καιρός να είναι καλός. Στον δρόμο έβρεχε καθ' όλη τη διάρκεια. Λοιπόν, ήρθα από το θείο μου να πάρω κάτι πράγματα. Σήμερα το μεσημέρι έφυγα από το Assateague στο Maryland. Ήτανε 4 ώρες οδήγηση μέχρι εδώ. Έκατσα 1 ώρα και έφυγα. Φεύγω. Πάω Atlantic City. Hey Siri, take me to Atlantic City. Getting directions to Atlantic City. Καμιά φορά είναι καλή και η Siri. 125 μίλια, 2 ώρες. Λέει θα φτάσουμε 9 και 7. Ξεκινάω, μόνος μου αυτή τη φορά. Πήγα τις διακοπές μου και πάμε για δουλειά τώρα. Έχω πετάξει τα πράγματα όπως είναι, όλα χύμα μέσα στο αυτοκίνητο, ποδήλατα, εξοπλισμούς, ρούχα και τα 18 καινούρια πακέτα που παρέλαβα σήμερα για τον εξοπλισμό και τα πάντα για το αυτοκίνητο. Δεν θα χρειαστώ τίποτα άλλο, τα έχω όλα. Το όνειρο είναι πραγματικότητα, παιδιά. Όσο να ακούγεται περίεργο, όσο και να ακούγεται γραφικό, αυτή είναι η αλήθεια. Το ζω το όνειρο αυτή τη στιγμή. Ξεκινάει. Έχει ξεκινήσει ήδη, αλλά αυτό είναι το δικό μου ταξίδι. Ο καιρός είναι βροχερός, άμα δεν μας τοεί. Ελπίζω αύριο να μας ξυπνήσει ο ήλιος και η ζέστη μέσα στο van. Λοιπόν, το Atlantic City είναι το Vegas της ανατολικής ακτής. Τόπος ο οποίος μαζεύει πολύ κόσμο για το καζίνο αλλά και για την παραλία και τα πάρτι. Εδώ έφτασα και δεν βρέχει καθόλου, είναι μια χαρά, χαρά Θεού. Οπότε τα λέμε το πρωί. Καλημέρα. Πληθήκαμε, πάμε να πάρουμε καφέ πάγο. Φτάσαμε μόλις στο Hard Rock, μάσκα εννοείται. Πήρα καφέ, πήρα πάγο για το ψυγείο. Πέρασαμε όλα τα level ασφαλείας και επιτέλους πάμε να μπούμε στο καζίνο. Ας πάρουμε μια κάρτα μέλους για να μπορούμε να έχουμε τσάμπα, parking κτλ. Πήραμε την κάρτα μέλους, μου είπε ότι θα μας δώσει $50 μπόνους για να παίξουμε. Ίσως το εκμεταλλευτώ αργότερα. Μες στο καζίνο μου λέει δεν μπορείς να έχεις τις κάμερες. Λέω παιδιά δεν πρόκειται να τραβήξω τίποτα. Μου λέει ok, θα έρθει ένας άνθρωπος από το HR και θα σε συνοδεύσει μέχρι έξω. Λοιπόν, και έρχεται η Νίκη και με συνόδευσε, είπαμε την ιστορία μας. Ήταν πολύ ωραία. Λοιπόν, μοιάζει πάρα πολύ με το Ocean City, ενώ το στήσιμο είναι περίπου το ίδιο. Κλασικά ξενοδοχεία, καζίνο, παραλία. Τελευταία φορά που ήρθα εδώ πέρα λεγόταν Taj Mahal αυτό και ήταν 20 χρόνια πριν. Η μέρα είναι 3η 6 Ιουλίου, είναι 12 η ώρα το μεσημέρι περίπου και το ταξίδι, το μοναχικό μου ταξίδι στην ανατολική ακτή των Ηνωμένων Πολιτειών έχει ξεκινήσει.
Ένα από τα κοινά που έχει με το Vegas στο Atlantic City είναι ότι πέρα από τα καζίνο που είναι μέσα στα Λούσα και στη πολυτέλεια, βγαίνεις από το καζίνο και βρίσκεσαι στο Ghost Town. Τι σημαίνει αυτό? Φτωχογειτονιές, πάρα πολύ εγκληματικότητα, κλασικά σαβούρα φαγητά παντού, Αμερικανιές, παντού γύρους, ο Θεός να τους κάνει γύρους. Replace Believe It or Not είναι το μουσείο με τα Illusion. Είχα πάει στη Νέα Υόρκη σε αυτό, στο Manhattan, πέρσι. Δεν τρελάθηκα, δεν ήταν τίποτα τρομερό, αλλά είναι κάτι. Εδώ δεν ξέρω τι θέλει να πει ο ποιητής, μάλλον από πάνω θα φαίνεται σαν καρδιά. Για να πετάξουμε λίγο τον drone να δούμε. What's your name? White. Let's wave to the camera. Hey. My friend. Yes, sir. All right. What's up? What's up, guys? Chilling. Chilling. Ατλαντικός ωκεανός, η πόλη του Ατλαντικού, έχει πάρα πολύ ζέστη. Ωραίες φάτσες, ωραίος κόσμος. Μ' αρέσει πολύ η παραλία, δεν πρόκειται να κολυμπήσω όμως. Έχει ένα Luna Park εδώ πέρα, πρέπει να είναι το πιο πολυσύχναστο κομμάτι της παραλίας. Λοιπόν, πήγα ξεκουράστηκα για λίγο, έκανα ένα μονταζάκι, ανέβασα το πρώτο βίντεο. Βρισκόμαστε ακόμα στο Atlantic City, έχω αράξει το van μέσα στο γκαράζ του Hard Rock και τώρα είμαι έτοιμος για την απογευματινή βόλτα. Δεν έχω μαζί τίποτα από εξοπλισμό, ενώ κάμερες κτλ. Έχω μόνο την GoPro γιατί δεν μπορώ να διασχίσω το καζίνο άμα έχω κάμερες μαζί. Υπέροχο απόγευμα. Ο κόσμος έχει δώσει έξω από όλες τις φυλές, από όλο τον κόσμο και εμείς συνεχίζουμε την βολτούλα μας. Λοιπόν, μέσα στο καζίνο δεν μπαίνεις χωρίς μάσκα. Στη ρουλέτα μπορείς να κάτσεις, να κάτσουν μόνο 3 άτομα, ξέρω εγώ. Στο blackjack μόνο 4 άτομα και έχει τζάμια, plexiglass ανάμεσά του. Τώρα περί επιβίωσης. Μια εβδομάδα ζω στο van. Μέχρι στιγμής όπου πάω έχει ντουζιέρες και τα λοιπά, γιατί είμαι σε παραλιακά μέρη. Άμα ξεκινήσω και πηγαίνω πουθενά λίγο πιο μέσα, εντάξει, θα πηγαίνω αναγκαστικά κάποιες μέρες στο ξενοδοχείο, δεν γίνεται. Να μαγειρεύω κάτι για να έχω μαζί μου, να αποθηκεύω στο ψυγιάκι μου. Πήρα και ένα μικρό φουρνάκι για να ζεσταίνω φαγητό που μπαίνει στο αναπτήρα του αυτοκινήτου. Ευτυχώς το αυτοκίνητο μου έχει 5 αναπτήρες και πήρα ένα heater νερού, δηλαδή μπορώ να κάνω και μακαρόνια μέσα εκεί. Τέλος πάντων, θα το ζήσουμε σε budget για να πραγματοποιηθεί όλο αυτό το ταξίδι. Θα πρέπει να κρατηθώ. Το όνειρο είναι πραγματικότητα. Βρισκόμαστε στο Atlantic City εν καιρό κορονοϊού. Ωραία είναι. Ωραίο απογευματάκι. Αγάπες μου. Έκανα ένα σαντουιτσάκι στο αμάξι. Έχω όλα τα υλικά για σάντουιτς και τα λοιπά. Έχω αναψυκτικά, έχω σαλάτες. Θα ζήσουμε. Θα την παλέψουμε, παιδιά. Για πείτε καμιά ιδέα για διατροφή στον δρόμο, επιβίωσης. Κορώνα. Είναι τόσο απολαυστικό αυτό το πράγμα που κάνουμε. Πάμε πίσω στο καζίνο, η ώρα είναι 9. Λοιπόν, ο χώρος του καζίνο είναι εκεί. Δεν μπορώ να μπω με την κάμερα εκεί, συγγνώμη. Τώρα μόλις ανακάλυψα κάτι. Κοίτα εδώ. Κιθάρα πολυέλαιος. Βγήκαμε έξω. Λοιπόν, από ό,τι παρατηρώ, εκεί πέρα έχει το Crazy Mouse, όπως έχει και στο Alufan Park. Το ίδιο είναι και από εκεί, το ίδιο είναι και από εκεί. Τα ίδια και στο Maryland τα είπαμε. Το φαγητό είναι το ίδιο σκατά παντού. Λοιπόν, συγγνώμη που είμαι τόσο
Όλοι με βλέπουν με την κάμερα και μιλάνε. Όλοι θέλουν μια δόση στη δημοσιότητα που σε μένα δεν πρόκειται να τη βρούνε. Αυτό είναι το πρόβλημα. Καταλαβες. Λοιπόν, όλη την ώρα σας λέω ότι τρώνε σκατά. Θέλετε να πάμε να φάμε σκατά? Λοιπόν, πάμε εδώ. East Wind λέγεται αυτό. Έχει πολύ μεγάλη ουρά. Δεν ψήναμε καθόλου να περιμένω τόση ώρα να φάω. Μου φαίνεται πως σήμερα δεν θα φάμε. Μου φαίνεται ότι θα φάμε βραδινό πάλι κάνα σαντουιτσάκι. Άρα, come here. Come closer. Are you a YouTuber? Yeah. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Σε όλα τα φαγητά θα έχει κόσμο, λογικά. Δεν ξέρω τι άλλο να πω για το Atlantic City. Δεν τραβάω και τις κοτσίδες μου. Μήπως να παίξουμε κλασική ορθόδοξη πιτσούλα? Έχει με το κομμάτι εδώ. Look, κάνει κακιά. Excuse me? No, I don't. No. Πάμε σε ένα souvenir shop να δείτε τι παίζει εκεί μέσα. Και κάπου εκεί είναι οι φτωχογειτονιές που έλεγα. And I do it again. Λοιπόν, όπου πάμε θέλει μάσκα κλασικά. Το ξέχασα ότι ότι έχουμε πανδημία. Δεν τους βλέπω τους ανθρώπους εδώ να είναι πολύ πάνω σε αυτό βέβαια. Όλα αυτές οι πόλεις που είναι στον Ατλαντικό, πάνω κάτω είναι το ίδιο πράγμα. Come here. Where are you from, my friend? I'm from Greece. Nice. Yeah, buddy. Cool. I'm Puerto Rican. Puerto Rican? Honduran. Puerto Rico. What? Honduras? Oh. Honduras. So Hondureño, papi. San Pedro Sula. I met a guy from Honduras. We used to work together in a pizzeria. He was a cool guy. Oh, it's funny because I used to work at a pizzeria too. Oh yeah? Cool. Κάναμε και δύο φίλους. Λοιπόν, μάλλον αυτά για σήμερα. Θα πάω να την πέσω, ούτε ποτά, ούτε τίποτα. Πάω να ξαπλώσω. Εντάξει, το είδαμε. Να σας πω ότι είμαι ενθουσιασμένος. Όχι, δεν είμαι. Ήρθαμε, το είδαμε μαζί και θα συνεχίσουμε αύριο με τον επόμενο προορισμό μας που θα είναι το Ocean City στο New Jersey. Γιατί θα έχω... Okay. Η φλιαρία μου δεν έχει αύριο. Νιώθω πολύ πιο άνετα πλέον με την κάμερα. Come on, baby, my baby, come on. Ό,τι έχεις παλού έχει εδώ πέρα. Κάπου εδώ πρέπει να σταματήσω να γράφω γιατί πρέπει να μπω μέσα στο καζίνο και δεν με αφήνουν με τίποτα. Λοιπόν, καλημέρα, είμαστε ακόμα στο Atlantic City. Είναι Τετάρτη πρωί. Δεν νομίζω ότι θέλω να κάτσω άλλο. Χθες το βράδυ πριν κοιμηθώ τα κατάφερα τελικά, βρήκα φαγητό στο Hard Rock Casino. Νομίζω ότι θέλω να φύγω. Δεν έχω τίποτα άλλο να κάνω. Σήμερα λέω να πάω στο Ocean City του New Jersey και από εκεί να φύγω να πάω Baltimore. Βλέποντας και κάνοντας. Ναι, θέλω να πάω παραλία και όχι τέτοια παραλία, θέλω να πάω λίγο πιο χαλαρά. Θέλω να πάω κάπου να έχει νόημα. Καλά τα καζίνο, καλά τα όλα αυτά, αλλά δεν έχει ουσία. Για μένα. Τα λέμε συνέχεια, θα δούμε που πάμε. Αυτά. Καλημέρα σε όλους, καλημέρα. Καλημέρα, να έχετε μια υπέροχη μέρα. Μια τελευταία στάση πριν φύγω από το Atlantic City, να δούμε το Caesars Palace απ' έξω μόνο βέβαια, γιατί μέσα θα μου πρίξουν τον έρωτα με τις κάμερες και τα λοιπά, οπότε έχω παρκάρει το αμάξι εκεί πέρα και ήρθα να δω τι λέει. Βλέπουμε λοιπόν τον Κέσαρα με τα λογάκια του. Είναι μια υπερπαραγωγή, το ίδιο και στο Las Vegas. Υπερπαραγωγή.
Βλέπουμε χίονες παντού. Τα παιδιά προφανώς έχουν εξοδέψει πολύ χρήμα εδώ πέρα. Πάω στο Ocean City του New Jersey αυτή τη φορά. Όπου απλά έκανα μια βουτιά στη θάλασσα και ξεκίνησα το δρόμο από εκεί να φτάσω στη Βαλτιμόρη. Αλλά έβγαλε ένα πρόβλημα το αυτοκίνητο. Νομίζω ότι έχω βρει το νόημα της ζωής πλέον. Να είμαι με τα ζώα και να τραβάω βίντεο τα ζώα. Αυτό μου αρέσει.